Γιατί πιτάτε σεξι, κάνω σεξι. Διαβασμένο σε βρίσκω. Δεν καλβάρεις να μας τα φανάρι. Να πάω. Μου δώσα αδέρα και να είναι εμπειρία. Τι Μαρία, θα αυτό χωρίς εγώ. Ανέβα κι πάνω. Ωραία. Θα σε βγάλω φωτογραφία. Θα πέσει παιδιά. Έλα, κάρτονα. Θέλω να το πληρονομήσω. Παιδιά την πυροσβεστική. Η μαϊμού. Θα πέσει ρε παιδιά. Θα πέσει με μέσα αυτή. Θα το δούμε αυτό. Μπράβο, μπράβο. Όχι ρε παιδιά τέτοια. Δεν το βλέπω.